Εμπλοκές στο Αιγαίο. Η μηχανή του χρόνου παρουσιάζει τις κρίσεις που μας έφτασαν στα πρόθερα ενός πολέμου. Το 1976 η πέτρα του σκανδάλου ήταν το ερευνητικό σκάφος Χώρα, πρόσχημα τα πετρέλαια και σαφής πρόθεση η ανατροπή του status quo και οι εδαφικές διεκδικήσεις. Η κρίση του 1976 τελειώνει μέσω διπλωματικής οδού με προσφυγή της Ελλάδος στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Και οι επικριτές τότε της κυβέρνησης μιλούν για λάθος και ότι η Ελλάδα έπρεπε να προσφύγει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η αναδεκαετία τουρκική προκλητικότητα εμφανίστηκε πάλι το Μάρτιο του 1987. Το όνομα της κρίσης είναι Σισμίκ και δεν είναι άλλο από το πρώην Χώρα. Το ίδιο πλοίο με πιο εξελιγμένα μέσα βγαίνει και πάλι στο Αιγαίο. Εδώ λίγο πριν ξεκινήσει από την Τουρκία. Και η πορεία που θα ακολουθήσει κινητοποιεί τις ελληνικές δυνάμεις. Σαμοθράκη, Ήμβρος, Λίμνο ανακοινώνουν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης ότι θα είναι η πορεία. Έλληνες και Τούρκοι συμφωνούν ότι στο Αιγαίο υπάρχει πετρέλαιο. Είναι τρεις συγκεκριμένες περιοχές μεταξύ Χίου, Μυτιλήνης και άνωθεν της Χίου επίσης. Το 1987 καναδοαμερικανική εταιρεία παίρνει άδεια από τους Τούρκους για να βρει πετρέλαιο στο Αιγαίο. Στην Ελλάδα χτυπά συναγερμός. Ξαφνικά το 1987 η Ντένισον αξίωσε να επεκτείνει τις έρευνές της και τους απογόρευσε. Μάλιστα σε μια περιοχή που ήταν πραγματικά αμφισβητούμενη. Και εμείς αναγνωρίζαμε ότι δεν είναι σαφές να ανήκει σε εμάς τους Τούρκους. Στον περίφημο Μπάμπουρα. Παρά την ελληνική αντίδραση, οι Τούρκοι δείχνουν αδιάλακτοι. Το δεύτερο ήμιση του μηνός Μαρτίου είπαν ότι θα έβγαζαν το σεισμογραφικό πλοίο Σισμίκ προκειμένου να κάνει σεισμογραφικές έρευνες προς ανίχνευση υπάρξεως πετρελαίου στην υφαλοκρηπίδα του Αιγαίου, η οποία η υφαλοκρηπίδα του Αιγαίου δεν είχε προσδιοριστεί. Στην Ελλάδα, λίγους μήνες πριν, ο Ανδρέας Παπανδρέου έχει δώσει το μήνυμα της πολεμικής ετοιμότητας. Στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας απευθύνεται στη νέα ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων. Το μήνυμα νομίζω το περνάμε προς τα έξω. Εγώ είμαι ευτυχής που έχω μια ηγεσία αντάξια των δύσκολων στιγμών που περνάει η πατρίδα μας. Τότε λοιπόν ρώτησε σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Η απάντηση ήταν ότι είμαστε σε πάρα πολλή κατάσταση και έτοιμοι να υπερασπίσουμε τα εθνικά δίκαια. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τόσο ο ελληνικός λαός όσο και η κυβέρνηση της χώρας μας θα συμπαρασταθεί στο δύσκολο έργο σας και είμαστε βέβαιοι ότι θα κάνετε κάθε τι δυνατό και να προασπίσετε τη χώρα σε περίπτωση που αυτό καταστεί απαραίτητο, αλλά κατά κύριο λόγο να εδραιώσετε την ειρήνη στην περιοχή. Οι στρατιωτικοί ένιωθαν ότι είχαν έναν ηγέτη που χτύπαγε το χέρι στο τραπέζι και τους είχε δώσει την ευχή του να προχωρήσουν. Η τουρκική κυβέρνηση του Οζάλ στις 19 Μαρτίου διατάσσει τον απόπλου του ωκεανογραφικού σκάφους Piri Reis. Το ερευνητικό πλοίο διεξάγει έρευνες στα διεθνή ύδατα γύρω από τη Λίμνο, τη Σαμοθράκη και τη Θάσο. Η Ελλάδα ετοιμάζεται για σύγκρουση. Υπήρξε πλήρης κινητοποίηση της πολεμικής μηχανής της Ελλάδας με διακήρυξη ότι αν χτυπηθεί ελληνική υφαλοκρηπίδα τότε αυτό είναι αιτία πολέμου. Η κοινή γνώμη ανησυχεί, αλλά η κρίση εκτονώνεται όταν οι Τούρκοι δίνουν εντολή στο Piri Reis να επιστρέψει στην Κωνσταντινούπολη.
Στις 26 Μαρτίου του 87 βγαίνει στο Αιγαίο για έρευνες το ωκεανογραφικό σκάφος Σισμίκ. Τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων χαρακτηρίζουν το Αιγαίο μπαρούτι. Αμέσως κινητοποιείται ο στόλος. Τον ακροβολισμό του στόλου συντόνιζε ο ίδιος ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, ο ναύαρχος Βασιλικόπουλος. Μάλιστα στο Βόρειο Αιγαίο είχε βάλει τον Γρηγόρη το Δεμέστικα, που ήταν πασίγνωστο ότι άνοιγε σε εντελώς διαφορετική ιδεολογική παράταξη από ό,τι του εκείνη του Ανδρέα Παπανδρέου. Είχα σαφείς εντολές ότι εγώ έπρεπε με τα πλοία που είχα υπό την διοίκησή μου να απαγορεύσω να γίνουν αυτές οι σεισμογραφικές έρευνες. Η ελληνική πολεμική μηχανή κινητοποιείται άμεσα. Ο Ζαλ κάνει λόγο για επεκτατικές βλέψεις Ελλάδας και ο Παπανδρέου δίνει εντολή τα ελληνικά πολεμικά πλοία να πάρουν θέση μάχης πριν από τα τουρκικά. Το Αιγαίο μυρίζει μπαρούτι, γράφουν στα πρωτοσέλιδά τους οι εφημερίδες εποχής. Εκρηκτικές εξελίξεις πυροδοτεί η Άγκυρα. Ο Παπανδρέου απευθύνει διάγγελμα στον ελληνικό λαό που λαμβάνει το μήνυμα. Ο κόσμος, πανικόβλητος, σπέβδει στα σούπερ μάρκετ και αδειάζει τα ράφια των σούπερ μάρκετ. Σάρωσε τα ράφια ο φόβος του πολέμου, γράφουν οι εφημερίδες. Μακαρόνια, ρύζι και κουτιά γάλακτος θα εξαφανιστούν. Κατοχικό σύνδρομο και πανικός. Στο Πεντάγωνο οι επιτελείς παίρνουν σαφείς εντολές για πολεμική προετοιμασία. Μου λένε, άκουσε να δεις, θα κάνεις αυτό και αυτό και αυτό. Θα κάνεις κινητοποίηση πολεμική. Οι εφημερίδες γράφουν ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου, βγαίνοντας από το Κισέα, απειλεί ευθέως στην Τουρκία ότι θα βουλιάξει το Σισμίκ εάν αυτό παραβιάσει τα χωρικά ύδατα της χώρας. Ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν σαφής ότι στο θέμα αυτό, όταν έλεγε ότι τα όρια της Ελλάδος είναι αδιαπραγμάτευτα, το εννοούσε. Ο Ζαλ απαντά αμήχανα. Αν οι ελληνικές έρευνες προχωρήσουν εκτός των χωρικών τους υδάτων, τότε θα προχωρήσουμε και εμείς εκτός των χωρικών μας υδάτων. Περιμένουμε όμως την πρώτη κίνηση από την πλευρά τους. Στα ακριτικά νησιά του Αιγαίου οι στρατιώτες περιμένουν τις τουρκικές δυνάμεις στις θέσεις μάχης με το δάχτυλο στη σκανδάλη. Έβλεπα στρατιωτικούς αποφασισμένους. Γιατί είχαν την πολιτική εντολή ότι θα πάνε για πόλεμο. Σχεδίαζαν πόλεμο. Μεγάλες μετακινήσεις στρατού ξηράς πραγματοποιούνται στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Τα μαζικά μέσα μεταφοράς τίθενται στην υπηρεσία του στρατού, γράφουν οι εφημερίδες. Το ίδιο βράδυ η τουρκική τηλεόραση προβάλλει χάρτες που απεικονίζουν το δρομολόγιο του Σισμίκ μέσω των νήσων Σαμοθράκη, Ήμβρος, Λίμνος. Σε ένα ποσοστό της τάξης του 90% το δρομολόγιο του τουρκικού σκάφους αφορά σε περιοχές πάνω από την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Αντιλαμβάνεστε, εάν οι Τούρκοι αποφάσιζαν να βγουν από τα στενά πλέον, θα ήταν εκτεθειμένοι στα πυρά των δικών μας πλοίων, τα οποία ήταν αραιωμένα και σε θέσεις τέτοιες οι οποίες επέτρεπαν να έχουν τον τακτικό έλεγχο της καταστάσεως. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι περνάμε μια περίοδο έντονης αντιπαράθεσης με την Τουρκία, και ενώ μέχρι στιγμής έχουμε μόνο παρενοχλήσεις, αλλά συνεχιζόμενες και απαράδεκτες, πρέπει το μήνυμα να περάσει και προς τους συμμάχους και προς την Τουρκία